Το βραβείο Ευκράτη 2023 για την κοινωνική προσφορά από ναυτιλιακή προσωπικότητα ή φορέα απονέμεται στον κύριο Νικόλαο Πατέρα. Είμαστε παλιοί και καλοί φίλοι με τον Νικόλα Πατέρα, αν και μας χωρίζει ηλικιακά μια γενιά. Ο πατέρας του Διαμαντής και ο θείος του Γιάννης είχαν αγοράσει το 1969 το πρώτο πλοίο μας, το ατμόπλοιο Θανάσης, που μετονόμασαν General Artigas και έκανε coastal trading στην Κούβα. Οι αδελφοί Πατέρα, οι νουσιώτες, ήταν εφοπλιστές της ηρωικής εποχής του Πειραιά, τις δεκαετίες του 1960 και του 1970. Με τη συνδρομή του Εβραίου τραπεζίτη της Γενέβης Βίκτορα Σλούτσκι, μιας θρυλικής προσωπικότητας της εποχής, είχαν συγκεντρώσει ένα στόλο πολύ όμορφων παραδοσιακών σουηδικών πλοίων, liners, ψυγείων, κυρίως αγορασμένων από την μεγάλη σουηδική εταιρεία Σαλέν, που δεν υπάρχει πια. Ο Νίκος επάξια συνεχίζει και τιμά την οικογενειακή παράδοση, επαυξάνοντας σημαντικά τον στόλο, διαχειριζόμενος 50 περίπου πλοία. Εξαίρετος εργοδότης, διατήρησε το πολυπληθές προσωπικό του σε εποχή που είχε πωλήσει σχεδόν όλα τα πλοία του. Συνεχίζει την αγάπη της μητέρας του Αναστασίας για την Ορθοδοξία και την Εκκλησία, έχοντας αναστηλώσει σειρά ιερών ναών με κορονίδα τον Ιερό Πατριαρχικό Ναό του Αγίου Νικολάου στο κέντρο της Αθήνας. Δικαίως τιμήθηκε πρόσφατα με το οφίκιο του Άρχοντα του Οικουμενικού Πατριαρχείου από τον ίδιο τον Οικουμενικό Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίο. Παράλληλα ενισχύει μέσω του Ιδρύματός του τον τομέα της υγείας και κυρίως το Γενικό Νοσοκομείο Ευαγγελισμού, και εδώ συνεχίζοντας την παράδοση της οικογένειας του. Δεν είμαι ποδοσφαιρόφιλος, αλλά πρέπει να τονίσω τη θητεία του Νίκου ως Προέδρου της ιστορικής ομάδας του Παναθηναϊκού, όπου κατέκτησαν 2 τίτλους. Το να προσφέρεις χαρά και ικανοποίηση στους πολυπληθείς Έλληνες φιλάθλους είναι και αυτό σημαντική κοινωνική προσφορά. Φίλε Νίκο, σου εύχομαι καλή υγεία, να συνεχίσεις τα καλά έργα σου. Εύχομαι τα εξαίρετα παιδιά σου να σε μιμηθούν και στα έργα ευπείας και στην κοινωνική αλληλεγγύη, συνεχίζοντας την οικογενειακή παράδοση. Ο κύριος Πατέρας λόγω ενός κολλήματος δεν θα μπορέσει να είναι κοντά μας, όμως θα είναι κοντά η θυγατέρα του, Αναστασία Πατέρα, την οποία την καλώ στο βήμα να πάρει το βραβείο για λογαριασμό του πατέρα της. Εκλεκτοί καλεσμένοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους του πατέρα μου, Νικόλα Πατέρα, ο οποίος θα ήθελε να είναι μαζί σας απόψε, σας ευχαριστώ θερμά για την τιμητική αυτή διάκριση που του αποδίδεται. Είναι πολύ συγκινητικό τόσο για εκείνον, όσο και για εμάς σαν οικογένεια, αυτό το βραβείο της κοινωνικής προσφοράς. Έχοντας γαλουχηθεί μέσα σε μια οικογένεια που η προσφορά και η φιλανθρωπία ήταν έννοιες αυτονόητες για την εξέλιξη και τη διαμόρφωση μιας προσωπικότητας, ο πατέρας μου δεν θα μπορούσε να αποτέλεσει εξαίρεση. Και αυτό έχει διδάξει και σε εμάς τα παιδιά του. Δεν θα ήθελε και δεν θα ήταν σωστό να αναφερθώ συγκεκριμένα στις τόσες πρωτοβουλίες που έχει λάβει και έχει στηρίξει μέσω του Ιδρύματος Νικόλας Δέλτα Πατέρας, αλλά και προσωπικά ο ίδιος. Αυτό που θέλει εκείνος να μεταφέρει σε όλους σήμερα είναι η υποχρέωση που έχει η ναυτιλιακή κοινότητα να βοηθά και να προσφέρει σε όλες εκείνες τις κοινωνικές ομάδες που έχουν ανάγκη. Για ακόμα μία φορά θα ήθελα να ευχαριστήσω τα ναυτικά χρονικά για τη τιμητική αυτή διάκριση που κάνατε στον πατέρα μου. Ευχαριστώ πολύ. Και όπως λέει και ο κύριος Πάνος